Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Fortnite OG. Fortnite πάμε, όχι, κάτσε, με έχει ζητήσει, όχι, δεν με αφήνει να πατήσω, όχι, ωραία, πάμε κάτω, ωραία, Fortnite OG, μου κουνιέται μόνο το controller. Ωραία. Πάμε ready. Πάμε. Για να δούμε το shop. Το quick buy. Είναι τέλειο το quick buy. Το quick buy είναι, παίζει να είναι και το αγαπημένο μου. Με το controller. Το controller. Ωραία. Fortnite out Z. Παιδιά, μας λέει last one standing wins. There can only be one winner. No, this can't be. No, means me to be popular, and it's just to be popular. Paper screens to be popular. Και εμείς θα έκανε popular. Πού να πέσουμε Mosty Myers. Wait, not. Εδώ θα πέσουμε Mosty Myers. Everybody screams to be popular. Your is just to be popular. Everybody screams to be popular. And just to be popular. Τα καταλαβαίνετε όλα. Everybody screams to be popular. And just to be popular. Everybody screams to be popular. Πάμε. Πέσουμε στο prison γιατί μπρο δεν έχει τίποτα στο Mosty Myers. Και έναν 60χρονο ναύος δεν θα έχει πέσει παντού εκτός από το Mosty Myers. Του έλεγα Mosty Myers δεν έχεις πέσει. Δεν μου φαίνεται ωραίο. Δηλαδή βλέπετε το map. Και θα πέσετε Mosty Myers με την πρώτη ρούφη. Όχι, δεν θα πέσει. Ούτε εγώ έπαιζα Mosty Myers. Έλα εδώ φιλαράκο, πάω, 30. Ψόφα 60. Τι από το μορ. I got this. Με τις τελευταίες δύο σφαίρες. Boogie down. You're trash. Let's go. Δεν μου αρέσει καθόλου αυτό το σημείο. Γιατί έχω 5 viewers. 4. Αυτό και κανένα spectator. Whenever you go that there. Κι άλλες σημείες. Έχω βρει 32 σημείες. Καλά βρω και καλά. Είναι έπικα, αλλά εντάξει. Λίγο δεν σημείες. Like, what? Ό,τι σωστάκι. Shotgun, πάμε στοίχημα. Μπικολάκι. Άντε όμως, κνήθη. 3 φορές. Wherever you go, that's where I am. Nobody's promised you more. So I'm gonna live a night like it's the last night. If the world was hanging. Ωραία. Φέρε μου κι άλλο shotgun για να κάνουμε double pumpies. Έτσι ένα pam. Πού είναι. Έφαγα τον κόσμο όλο. Πού είσαι. Ωραία.
να μπω μέσα από το παράθυρο. Μπες μέσα. Έλα καλιά μου. Το έχω ήδη. I'm not buying it. Wherever you go, that's where I follow you. Nobody has Πού είναι, πώς πάω πάνω ρε μπρο, εντάξει τώρα. Το δω με την άκρη, δεν με αφήνει να μπω. Το δω με την άκρη του ματιού μου. I got the best eyes in the whole world. Μπεθά. Οπλάρα. Best gun there είναι. Δεν το παίρνω γιατί άμα πεθάνω θα μου το πάρουνε. Και άμα μου το πάρουνε τώρα αυτό χάσανε όλα. Γιατί μας δίνει γκρι όπλα σαν τσέστροβε, εντάξει. Κοιτάξτε το έτσι. I'm the best player in the whole world. Για να σας δω να τα κάνετε. Για να σας δω να μάθετε να τα κάνετε. Losers, trash monkey. Ναι, και βέβαια θα πέσω όμως στη Μάρη και θα κλείσει Pleasant Park. Τι άλλο να κάνει ρε, εντάξει. Τι άλλο. Αιωρείται η σκάλα μου. Κάτσε να μαζέψουμε λίγα μάτς και να πούμε τώρα. Αν μπορούσα θα το κάνω επί 2. Το spin. Εντάξει, μάζεψα 200. Εντάξει. Να Μαρία, πάμε όμως. Κονέσο! 9! Αυτό γιατί 4 ρε τσιγκούνι, εντάξει τώρα. Το άλλο που δίνει 9. Εσύ τι 4 ρε φίλε, εντάξει τώρα. Μηνύσεις. Έχουν να πέσουν μηνύσεις. Μηνύσεις λέμε, μηνύσεις. Έχουν να πέσουν μηνύσεις. Πολλές μηνύσεις. Nobody's promised tomorrow. Θυμάμαι άλλα από παιδάκια. Μ' αρέσουν τα παιδάκια από βηματάκια. Cracked Dead Super Chats. Ο πρώτος γύρισε έτσι. Πιο. Κάτσε να χαμηλώσουμε λίγο γιατί ίσως ακούγεται πιο δυνατό από μένα. Έλα εδώ παιδί μου, μωρό. Κούλι. Κοιτάξτε εδώ, best aim. Εντάξει. Αιμάρα από. Άμε 2 ώρες. Στα είχα γεράσει. Πάμε. Κοιτέρεις. Πού να πάω, να πάω σε αυτό το βουνάκι. Πάω σε αυτό το βουνάκι. Για να πάμε σε αυτό το βουνάκι. Βουνάκι. Το βουνάκι. Άρα πάμε πάνω. Πώς πάμε πάνω, ωραία. Εδώ είμαστε. Epic, τι είναι αυτά τα πράγματα. Δεν μου δίνει πλέον νοσταλγία. Αυτό το γρασίδι ήταν 2 εκατοστά πιο δίπλα. Epic, δεν μου δίνετε πλέον τη νοσταλγία αυτή. Θα ακούτε από τους δικηγόρους μου. Epic. Έχετε να ακούσετε από τους δικηγόρους μου.
Απαράδεκτα πράγματα. Παράδεκτα. Κι άλλη 50. Εντάξει μωρέ, έχω ήδη 50. Ωραία. Όπα, παιδάκι. 31. Είναι white. No. Όπα, damn. Ψάφα μάρι. Go. Γιατί πάει πάνω κάτω η κάμερα μόνη της και δεν το παρατηρώ καν. Με πυροβολάνει. Πάμε από εδώ. Πάμε από εδώ. Όχι. Αυτή η πέτρα Epic ήτανε 2 χιλιοστά πιο πέρα. Ήτανε 2 χιλιοστά πιο πέρα αυτή η πέτρα. Θα ακούτε τους δικηγόρους μου 100% Epic. 100%. Θα ακούτε τους δικηγόρους μου αύριο. Nice. Φέρω εδώ 10 άτομα. Top 10. Top 10. Πάμε στην Divot. Τι έχει ο μπρο. Θέλω να μάθω τι έχει. Και μου πηγαίνει 64. Πόσο με πάει. Κάθε με μία σφαίρα. Το θέλω. Και... Προτάξτε τώρα. Πώς με πηγαίνει. Με 80 κάτι. Like the freak. I don't need this. Μπαίνει πρόμηθο. Εντάξει τώρα. Πάμε. Θα κρυφτώ εδώ πίσω. Τελικά δεν θα κρυφτώ από εδώ πίσω. Τώρα πρέπει να είναι δυνατός. Τώρα πρέπει να είναι πιο δυνατός. Ανεβαίνει ο Κώστας. Πάει για το μετάλλο και τέρις. Πρέπει να κοιτάμε και πίσω, ρε μπρο, γιατί ακούγονται πυροβολισμοί και δεν είναι καλό αυτό, γιατί θα πεθάνουμε. Κάποιος πέθανε από gravity. Κάποιος άλλος πέθανε από gravity. Κάποιος άλλος πέθανε από pickaxe, εντάξει τώρα. Smart ways to die. Smart ways να πεθάνετε στο Fortnite. Fall damage. Pickaxe. Να πάθετε κρυοπάγημα. Θέλω shield. Από εκεί έπαιζε να πες. Θέλω shield. I need some shield. I need to see damn. Έχω έρθει από το Μόστι Μάιερ. Μου σπάσουνε τα πόδια. Δεν ανοίγουν οι πυρκαγιές. No, 50. Το 5. Κάτσε εμείς να πιούμε την περιντάρα. Το 50. 4. I smell something suspicious here. Λιέται να είναι κάποιος εδώ. Travel distance wanding in water. Mosty Myers and Loot Lake. Και το κάναμε. Μπρο, είπα το κάναμε χωρίς να ξέρω. What the actual freak. Μπρο, από πού έφυγες? Either bro ή
πέθανε και ο άλλος τα ρούφηξε όλα, ρούφηξε όλο ή εξαφανίστηκε. Άκουσα ξέρετε, ναι. Και έτσι θα πάρω τα γκρανίδια. Εν τω μεταξύ δεν έχω βρει μίνις καθόλου όμως. Like minis are missing. Και αυτό το chest is missing. Πολλά πράγματα is missing. Οπα. Dead. Άκουσα και από εκεί πυροβολισμό. Καλά εντάξει τα πουλάκια. Τον βλέπω dead is. Σέτα! Τι έφαγε μπρο? Τι έπαγες? Τι έφαγες λες? Τι έφαγες? Yes. Τι έφαγες? Παδάκι. 30. Τίποτα. Δεν τον πετύχω ούτε μία φορά δηλαδή. Έχω full καλό aim. Έλα όμως καλό μου, όλα μου πάει μέχρι να πάω εκεί, θα με έχουν σκοτώσει. Θα έχω πεθάνει μόνο. Ναι. Πάμε, όντως, 30. Έχω 5 eliminations. Όχι. Χρειάζεται 65 μέτρα για να μετρήσει. Όπα. Γιατί dead. Πήραμε assist. Let's go. We are cooking. Έλα το kill. Sorry. Την κάμερα. Έλα το win. Σέτα! Είμαι ζέστη. Όπου και να πάω χαραπίδα, that's my best. Πήραμε win τραβώντας βίντεο. We are the best Fortnite player. Είμαι ο καλύτερος Fortnite player. Just sit on, bro. Σέτα! Και πάλι μας υπενθυμίζει ότι ο τελευταίος που ζει νικάει. Ευχαριστούμε Epic, δεν το ξέραμε. We didn't fucking know. Δεν το ξέραμε. Όμως μισή ώρα πότε θα μας βάλει lobby is missing too. Χάθηκαν τα minis, χάθηκε το chest, τώρα χάθηκε και το lobby. Έλα μισή ώρα παιδί μου. Άντε, όπα πήραμε umbrella, tagged umbrella. That's gonna leave a mark introduced in Chapter 6 Season 1. Oh yes! Είχα κρύψει μερικά emoji κορώνας. Πάνε βρείτε τα πίσω στο βίντεο. Πίσω να κάνουμε και boogie down, διάρτρας. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye! Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe όπως αυτός ο τυπάς.